Καλημέρα! Πρώτη φορά έρχομαι στην Έδεσα. Μπορείτε να μου δώσετε κάποιες πληροφορίες? Βεβαίως, η Έδεσα είναι πόλη της Μακεδονίας, έδρα του Δήμου Έδεσας και πρωτεύουσα της Περιφερειακής Ενότητας Πέλας στην περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας και έδρα της Ιεράς Μητρόπολης Εδέσης, Πέλης και Αλμοπίας. Η πόλη είναι φημισμένη για τους 12 καταράκτες της. Βρίσκεται πάνω στην αρχαία Εγνατία Οδό. Ιδρύθηκε το 813 π.Χ. από τον πρώτο Μακεδόνα βασιλιά, τον Ηρακλήδη Κάρανο, και ήταν η πρώτη πρωτεύουσα του Μακεδονικού βασιλείου. Γνώρισε πλούσιο βιομηχανικό παρελθόν κατά τη διάρκεια του Μεσοπολέμου. Ο πληθυσμός της πόλης της Έδεσας είναι 18.229, ενώ αυτός του διευρυμένου Δήμου Έδεσας ανέρχεται στους 28.814 κατοίκους, απογραφή 2011. Επίσης, μέχρι την ανακάλυψη των βασιλικών ταφών της Βεργίνας στην Μαθία από τον Μανώλη Ανδρώνικο, πολλοί ακόμα πιστεύουν ότι οι αρχαίες Αιγές βρίσκονται στον αρχαιολογικό χώρο πόλης βάσει απόψεων αρχαιολόγων. Μα τι υπέροχο θέαμα! Είναι ένας καταράχτης, σωστά? Ναι, είναι ο Κάρανος. Ο μεγαλύτερος και ομορφότερος καταράκτης έχει το όνομα του πρώτου Μακεδόνα βασιλιά, του Κάρανου. Εκεί όπου κάποτε ζούσε ο θρυλικός βασιλιάς Μίδας με τους μοναδικούς του κήπους. Σήμερα ο Κάρανος στέκεται ως υδάτινη κολόνα με ύψος πάνω από 70 μέτρα μέσα στην καρδιά του γεωπάρκου καταρακτών και με τη συνεχή ροή του θυμίζει σε όλους ότι το νερό είναι πηγή ζωής, δύναμης και καταστροφής. Μήπως ήρθε η ώρα τώρα να κάνουμε και μια βόλτα στην παραδοσιακή συνοικία της πόλης? Φυσικά. Αν και λίγοι γνωρίζουν ότι η Έδεσα κρύβει ακόμα ένα διαμαντάκι, ο λόγος για το Βαρόσι, την παραδοσιακή συνοικία της πόλης που το 1983 ανακηρύχθηκε ως παραδοσιακός οικισμός. Το Βαρόσι, που σημαίνει οχυρός, στην ουσία αποτέλεσε την πρώτη συνοικία που δημιουργήθηκε στην πόλη ως εξέλιξη του βυζαντινού οικισμού που αναπτύχθηκε στον χώρο της Ακρόπολης και της αρχαίας πόλης. Τα σπίτια και τα κτίρια του πρόκειται για λαϊκές κατοικίες, αλλά και κάποια αρχοντικά. Χρονολογούνται από τον 19ο αιώνα, ενώ διακρίνονται για την χαρακτηριστική παραδοσιακή μακεδονίτικη αρχιτεκτονική. Διόροφα κτίσματα με προεξοχές, ανοιχτό καλυπτόμενο εξώστη και κεραμοσκηπή, εσωτερική αυλή και ημιπέριθρους χώρους, τα λεγόμενα χαγιάτια, γύρω από αυτή. Αναρωτιέμαι τι άλλες εκπλήξεις κρύβει άραγε αυτή η όμορφη πόλη? Τον μήλο της Έδεσας. Σε μικρή απόσταση από το πάρκο των Καταρακτών συναντάμε την παλιά βιομηχανική υδροκίνητη ζώνη της Έδεσας, γνωστή ως περιοχή των μήλων. Η αυθονία των υδάτων σε συνδυασμό με τις έντονες κλίσεις του εδάφους έδωσαν τη δυνατότητα εκμετάλλευσης της υδροκίνησης από τα αρχαία χρόνια υδραλέτης. Ουφ! Τέλος οι βόλτες στο κέντρο της Έδεσας. Μήπως ήρθε η ώρα για μια γνωριμία με το παρελθόν της πόλης? Ξεκινάμε με τη Βυζαντινή γέφυρα, η μοναδική που έχει διασωθεί από τις παλιές γέφυρες της πόλης και έδωσε το όνομά της σε όλο το πάρκο. Οι κάτοικοι την αποκαλούν Βυζαντινή. Είναι ιστορική και έχει ανακατασκευαστεί πολλές φορές εξαιτίας της καταστροφικής δύναμης του Οδυσσαίου ποταμού. Λένε ότι από εδώ περνούσε η Εγνατία Οδός πριν ανηφορείς για τον Άγρα και αναφέρεται συχνά στα έργα του πολυδιαβασμένου Έλληνα συγγραφέα Μενέλαου Λουντέμι. Αυτά ίσως είχε υπόψη του και ο Νίκος Κουρκουλός και γύρισε εδώ και σε άλλα σημεία της πόλης σκηνές από την ταινία Φράγμα. Από αυτήν κάθε χρόνο το Θεοφάνεια έχει Ιανουάριο, ο Μητροπολίτης ρίχνει το σταυρό για το καθαγασμό των υδάτων. Συνεχίζουμε με τον αρχαιολογικό χώρο Έδεσας Λόγκος. Η αρχαία Έδεσα χωριζόταν σε δύο τμήματα παύλα επίπεδα. Στην Ακρόπολη που βρισκόταν ψηλά, στην άκρη του βράχου της σύγχρονης Έδεσας και στην κάτω πόλη, η οποία εκτινόταν στους πρόποδες του βράχου, στην ανατολική πλευρά. Αυτή η πλούσια σε βλάστηση περιοχή κάτω από το βράχο ονομάστηκε Λόγκος και είναι το μόνο κομμάτι της αρχαίας και μεσαιωνικής Έδεσας που σώζεται. Και για το τέλος της περιήγησής μας,
Αφήσαμε το Γενή Τζαμί που χτίστηκε στα τέλη του 10ου αιώνα από τον Χασάν Φεχμί Πασά και θεωρείται από τα ωραιότερα τζαμιά. Είναι επηρεασμένο από την βυζαντινή αρχιτεκτονική και συγκεκριμένα κατά το πρότυπο της Αγίας Σοφίας στην Κωνσταντινούπολη. Τα τζαμιά λειτουργούσαν μέχρι το 1923, καθώς τη χρονιά εκείνη ο μουσουλμανικός πληθυσμός της πόλης, περίπου 6.000 άτομα, μετακινήθηκε υποχρεωτικά στην Τουρκία εξαιτίας της συνθήκης της Λοζάνης που επέβαλε στην πληθυσμιακή ανταλλαγή. Ευχαριστώ πολύ για την υπέροχη ξενάγηση στην πόλη των νερών, την Έδεσα. Σίγουρα θα ξανάρθω.